Γεια σας, είμαι ο Devo και παίζω Skyward στο Cosmic. Μπαίνουμε εδώ. Το ξέρω, η φωνή είναι λίγο χάλια. Δεν ξέρω γιατί. Δηλαδή κάτι να φταίει από το μικρόφωνο. Παίζει πρόβλημα νομίζω και το μικρόφωνο. Τέλος πάντων. Οπ. Μπα. Where is the σκαλοπάτια? Α, το νουμπ αποφεύγει. Α, ναι, αυτόν να τον έχω. Πρέπει. Επέτατο. Oh. Άντε γεια. Και εσύ άντε γεια. Το νουμπάκι μου ξέφυγε. Το νουμπάκι, είπα το νουμπάκι, ναι. Μίλησε ο πρώτος, ξέρω εγώ, ναι. Το νουμπάκι. Του λουμπάκι. Αυτός τι κάνει σπίτι? Σκάγος παίζεις ρε, ξύπνα. Έλα να σε σκοτώσω και σαν να τελειώνουμε. Πόσοι έμειναν? Α, μου θα αναβολώ το σερβερ. Να τον πιάσω. Πρόσεχε, από πίσω σου έρχεται ένας. Είδες, σε βοηθάω. Είμαι καλό παιδί. Λάβεις τρίχνει ο άλλος. Α, τώρα θα σε φάει βλάκα. Καλά να πάθεις. Να. Ο άλλος μήπως έρθει κανένα σε μένα. Πίνας, έχω τίποτα να φάω. Α, έχω κάροτσα. Όχι ρε φίλε. Όχι. What the fuck? Τι λέει ρε? Καλά, παίζω άλλο ένα τελευταίο game και βλέπουμε. Α, είμαι και με team. Λέτε να τον τρολάρω, άντε να τον τρολάρω για ένα βιό. Γιατί είναι μεσημέρι κιόλας και θέλω να φάω. Και άντε για. Άντε για. Σε ποιον είπατε για? Βάλε νερό. Μπράβο. Άντε να πεθάνει αυτός.
Όχι ρε, θα βγει αυτούς. Να πάω να πάρω και το άλλο θέλω. Α, νομίζω τον έφαγα. Μια κάτσε να ψάξω για το name. Έτσι και πατάς shift τώρα και δεν σε βλέπω. Καλά ρε παιδιά, αυτός δεν ακούγεται. Α, να το ζει. Άντε δε. Πέθανες φίλε μου. Και άντε για. Τι, όχι! Έπεσα στην ίδια μου παγίδα. Παιδιά, ναι, πολύ καλή για μένα. Πριν έπαιζα σε survival games στο Tagcraft και τι έπαθα. Ψόφισαν όλοι μόνοι τους. Τι λέει ρε φίλε, ούτε ένα kill. Πριν είπα ότι θα μπαίνα τελευταίο, αλλά τελικά άλλαξα γνώμη γιατί δεν έπαιξα. Δεν είναι χωριστή. Βαριέμαι. Πάρω και την άλλη τη λάβα. Lava bucket. Βασικά ούτε καν lava, ούτε bucket δεν έχει. Μόνο λάβα είναι. Λάβα. Πώς γίνεται να πιάνεις λάβα για να μην γέεις? Να την πιάνεις. Λάβα. Θα θυσιαστώ για την πατρίδα. Ή και όχι. Τι να κάνω. Το βαρέθηκα αυτό το game. Λέει να πω τίποτα άλλο. Επειδή βαρέθηκα. Τσουλίτρα! Μα πώς πέθανα! Δεν το πιστεύω! Και ήμουν έτοιμος να νικήσω! Ναι, και καλά. Ο Vampire. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Please subscribe and like. Το πάει και English. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ. Εκτός από subscribe και like, θα ήθελα πάρα πολύ, αν μπορείτε, γράψτε από κάτω από το βίντεο comments που έχει. Δεν ξέρω αν τα ξέρετε. Τέλος πάντων. Λέει comments. Γράψτε από τα comments κάτω εκεί πέρα με ό,τι θέλετε σχετικά με το επόμενο βίντεο. Πώς θέλετε να είναι, τι θέλετε να έχει και θα το κάνω. Τώρα σοβαρά μπήκα σε game. Ciao. Παπαλάς. Ciao. Τι είπα το για ciao ρε παιδιά. Ciao.